Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το Παγκρίτιο Στάδιο εδώ στο Ηράκλειο. Εδώ που το καλοκαιρινό πρωινό σκηνικό έδωσε τη θέση του στο χειμωνιάτικο υποβροχή, θα ξεκινήσει αυτή η αναμέτρηση για την έκτη αγωνιστική στο πρωτάθλημα της Super, έχοντας σημειώσει 6 νίκες έναντι μόλις μίας του Εργοτέλη. Άλλα 5 μάτς έληξαν χωρίς νικητή, ανεξάρτητα από έδρα. Στο Παγκρίτιο Στάδιο ο Άρης έχει 2 νίκες, 3 μάτς έληξαν χωρίς νικητή. Ο Εργοτέλης επικράτησε μόνο μία φορά με 3-0 το Σεπτέμβρη του 2008. Θερμοκρασία στους 20 βαθμούς Κελσίου, όπως βλέπετε η υγρασία 8, με σκόρερ τον Μπούντιμιρ και τον Ογκουνσότο. Και οι δύο νίκες του Άρη στην Κρήτη είναι με το ίδιο σκόρ 1-0. Εδώ οι οπαδοί του Άρη από την Κρήτη, από τα Χανιά, δίνουν το παρόν για να βοηθήσουν την ομάδα τους με ιδιαίτερο ενθουσιασμό από το ξεκίνημα του αγώνα. Κουτσιάνικ, τέταρτο σερί μάτς βασικός. Ο Φράνσις Ντίκο, φίλοι του Άρη που δεν σταματούν από το ξεκίνημα του αγώνα να ενθαρρύνουν τους ποδοσφαιριστές της ομάδας τους. Και ο Εργοτέλης που είναι μπροστά. Έχει πάρει γήπεδο τα τελευταία λεπτά, ελέγχει το μάτς. Ο Ρωμάνο και ο Βελίδης που έδιωξε σε κόρνερ την μπάλα στα φάουλ του Ρωμάνο στο 36. Φίλοι του Άρη που ήρθαν από τα Χανιά κατά κύριο λόγο, από υπόλοιπες, από άλλες περιοχές της Κρήτης. Μπήκαμε στο πρώτο από αυτά. Σε όλα τα στημένα του Άρη, άπαντες οι παίκτες του Καραγεωργίου είναι πίσω από την μπάλα. Αυτό συμβαίνει και τώρα. Εκτέλεση του Ούμπιντες. Πέρασε η μπάλα, 1-0 ο Άρης με το Σανκαρέ στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Οι ομάδες βασίστηκαν πάρα πολύ στα στημένα στο πρώτο ημίχρονο. Ο Άρης είναι αυτός που καταφέρνει να πάρει προβάδισμα με την πολύ καλή εκτέλεση φάουλ του Ούμπιντες. Στο δεύτερο δοκάρι ο Σανκαρέ ήταν αμαρκάριστος και στον ντεμπούτο του με τον Άρη σκοράρει. Αυτό είναι το πρώτο γκολ του Άρη στο φετινό πρωτάθλημα και είναι από τον κεντρικό αμυντικό του, τον Σαλίφα Σανκαρέ. Πέρασε η μπάλα από τον Μπούντιμιρ. Ο Σανκαρέ δεν είχε πρόβλημα με το σουτ στην κίνηση απέναντι από τον Πίρσον να ανοίξει το σκορ. Ο Εργοτέλης, τον άθλο του 2004. Χωρίς αλλαγές ο Άρης στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου, ούτε ο Εργοτέλης έχει κάποια αλλαγή. Εδώ οι φίλοι του Άρη που έφυγαν για λίγο από τις κερκίδες στο ημίχρονο για να προφυλαχθούν από τη βροχή. Είναι εκτεθειμένοι σε όλη τη διάρκεια. Εν αντιθέσει με τις κυρίες εδώ που δεν έχουν ανάλογο πρόβλημα. Μετά την είσοδο του Νέτο στο μάτσο, ο Ούμπιντες πήγε αριστερά. Καπετάνος σε ελεύθερο ρόλο πίσω από τον Γιάκομπ. Καπετάνος με τον Ούμπιντες που έχουν αλλάξει πάνω θέση σε κάποιες στιγμές του παιχνιδιού. 22 λεπτά ακόμη απευθείας μετάδοση της Νόβα στην έκτη αγωνιστική της Super League. Εργοτέλης Άρης 0-1 με τον γκολ του Σανκαρέ στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου.